Επιστρέψαμε στα καθέκαστα. Κοντά μου βρίσκονται η Παρασκευή Σαλαβιά, σύμβουλος αναπηρίας συγγραφέας και σεναριογράφος. Και η αδερφή της, η Λιάννα Σαλαβιά, εμψυχότερη ομάδων. Και η θεία τους, Βασιλική Παναγιωτίδου, φυσικοθεραπεύτρια, δασκάλα γιόγκα. Και κανονικά έπρεπε να είναι και η μαμά τους, αλλά δυστυχώς επιτοχεύσαμε. Λοιπόν, έχουμε τη θεατρική ομάδα Ταυτισμός. Πόσο έξυπνο αυτό το όνομα αυτής της θεατρικής ομάδας. Σχεδόν εφιολόγημα, από το ευθεία, έτσι, να καταλαβαίνόμαστε. Και θα συζητήσουμε για την πρωτότυπη κωμωδία των αδερφών Σαλαβιά. Θα μπορούσε να είναι και η αδερφή Γκριμ. Έτσι ξεκίνησαν και οι αδερφοί Γκριμ, δεν κατάλαβα, από μια συνέργεια. Οι 13 κληρονόμοι του κυρίου Νέλσον. Καταλαβαίνετε ότι έχετε βαριά κληρονομιά στις πλάτες σας. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Τις έβαλα στο χέρι. Να είναι μόνο επιτυχημένες. Είστε υποχρεωμένες να είστε μόνο επιτυχημένες. Αδερφές Σαλαβιά. Έρχεται μια πολύ όμορφη κωμωδία στο θέατρο Μελίνα Μερκούρη. Είναι η πρώτη μας απόπειρα για κωμωδία. Αλλά φτιάχτηκε με πάρα πολύ αγάπη και φτιάχτηκε αποκλειστικά για τη θεατρική μας ομάδα και για τα παιδιά που έχουμε με αυτισμό. Παιδιά ενήλικες, με συγχωρείτε, το διορθώνω. Και είναι με πολύ γέλιο, γιατί θέλουμε να δείξουμε και αυτή την πλευρά. Μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Είναι ενόψη, όχι ενόψη, χθες δεν ήταν η Παγκόσμια ημέρα αυτισμού. Ακριβώς. Έχει σύνδεση με αυτό, γι' αυτό είναι αυτή τη βδομάδα. Όχι. Έχει να κάνει με τη συμμετοχή μας στο φεστιβάλ της Τιμέλης, του Κέντρου Πολιτισμού της Περιφέρειας. Μπράβο. Είναι το επόμενο Σάββατο, Σάββατο 12 Απριλίου, είναι και το Σάββατο του Λαζάρου, στις 8 η ώρα το απόγευμα. Άρα συζητάμε για εκείνη τη μέρα. Ναι, σωστά. Ωραιότατα. Τη θεία σας πώς τη βάλετε στο χέρι? Θα σας πούμε αμέσως. Πολύ ωραίο. Αυτή η υπέροχη ομάδα με αυτό το υπέροχο όνομα δημιουργήθηκε από 4 υπέροχους ανθρώπους. Τις 3 που φαινόμαστε μπροστά στην κάμερα και την μητέρα μας, η οποία είναι πίσω από την κάμερα, η Άννα η Παναγιωτίδου. Είναι και η φυσική της παρουσία, είναι και το πνεύμα της, διότι έδωσε ζωή σε αυτά τα 2 κορίτσια, ρε παιδί μου. Πώς να το κάνουμε? Οι 13 κληρονόμοι του κ. Νέλσον, μεγάλη κληρονομιά ο κ. Νέλσον για να έχει 13 κληρονόμους, χαμός θα γίνει. Θα γίνει πραγματικά, γιατί η χριστουγεννιάτικη μας παράσταση είδαμε ότι ο κόσμος για αρχή έχει πολύ ανάγκη να γελάσει. Με τα συγκεκριμένα μας κιόλας υπέροχα πλάσματα έχει περισσότερη ανάγκη να γελάσει. Οπότε γράφτηκε πάνω σε αυτά τα παιδιά, είναι ενήλικες και ανήλικοι στο φάσμα του αυτισμού. Είμαστε η πρώτη πανελλαδικά ομάδα και με ενήλικες και με ανήλικους στο φάσμα. Μπράβο. Και αντιλαμβάνεστε ότι επειδή έχουμε άπειρες δυνατότητες σαν άνθρωποι και όλα αυτά τα υπέροχα πλάσματα θέλουν να αναπτύξουν κι άλλο τις δυνατότητές τους, αποφασίσαμε ότι αυτό το εγχείρημα θα το κάνουμε μαζί τους, γιατί δεν υπάρχει πιο δημιουργικό πράγμα από το θέατρο και πιο εκφραστικό πράγμα, και νομίζω ότι όλο αυτό που θα δείτε πάνω στη σκηνή δεν θα το έχετε ξαναδεί, γιατί συμβαίνουν θαυμαστά πράγματα. Είμαι βεβαία. Καταρχήν. Ναι. Να επιστρέψουμε κιόλας ότι η ομάδα μας αποτελείται από 4 διαφορετικούς ανθρώπους με 4 διαφορετικές ιδιότητες. Όπως είπατε, κάθε μία μας έχει μια διαφορετική ιδιότητα και αυτό είναι το ξεχωριστό. Ότι ενώ είμαστε διαφορετικές, συντελούμε στο να βγει ένα πολύ όμορφο κοινό αποτέλεσμα. Και αυτό είναι που βοηθά τα παιδιά και εκεί είναι που διαφοροποιούμαστε κιόλας. Και μπορούμε να πούμε τι κάνει κάθε μία, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολύ δεν συμβαίνει συχνά στις ομάδες, στις θεατρικές. Πείτε μου. Να πούμε για αρχή ότι η θεατρική μας ομάδα δεν είναι μια τυπική ομάδα. Είναι μια ομάδα που δουλεύουμε ψυχοσυναισθηματικά με τα παιδιά. Εμβαθύνουμε στα συναισθήματά τους, γιατί από εκεί πέρα νομίζουμε ότι έρχεται η ουσία των πραγμάτων, οπότε και έτσι μπορούν να βγάλουν το καλύτερο τους σε αυτό σε όλους τους τομείς και πόσο μάλλον στο θέατρο που ασχολούμαστε εμείς. Οπότε λοιπόν η Βασιλική Παναγιωτίδου είναι... Είμαι φυσικοθεραπεύτρια και δασκάλα γιόγκα. Καλημέρα και από μένα λοιπόν. Αυτό που κάνουμε με τα παιδιά είναι να προετοιμάσουμε την αναπνοή και την χαλάρωση με ασκήσεις κατάλληλες, έτσι ώστε να αναπνεύσουμε, να ανοίξουμε τον θώρακά μας, να έρθουμε σε σωστή στάση σώματος, τέτοια που μας δίνει τη δυνατότητα το σώμα, η αναπνοή, η φωνή μας, να είναι ένα ηχείο από όλο μας το σώμα. Γιατί όπως γνωρίζουμε όλοι, το σώμα μας είναι ένα ηχείο. Οπότε βγαίνουν, διεξάγονται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και φαντάζομαι ότι στρεσάρονται γενικά ή όχι? Τα παιδιά έχουν τα δικά τους άγχη, είναι η αλήθεια. Έχουν ούτως ή άλλως το δικό τους άγχος, από φυσικού τους. Τώρα και με μια καινούργια συνθήκη στο θέατρο, ξέρω εγώ. Γίνεται κάτι μαγικό. Τα παιδιά εκφράζονται με τέτοιον τρόπο που το άγχος τους αποβάλλεται.
αποβάλλονται και βρίσκονται σε ένα ασφαλές πλαίσιο για να το εξωτερικεύσουν κιόλας. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό που συμβαίνει. Γιατί όλοι μας στην καθημερινότητά μας περιβαλλόμαστε από πάρα πολλά άγχη. Δηλαδή η βασιλική λειτουργεί κάπως. Πώς να το πω, ρε παιδί μου, είναι η πρόβλεψη της παράστασης για ακόμη καλύτερη απόδοση. Είναι support τύπου, είναι support. Είναι support, είναι και η μητέρα μας support. Νομίζω ότι όλοι λειτουργούμε για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα από την πλευρά μας. Και κάπως έτσι έρχεται αυτό το ιδανικό αποτέλεσμα. Και μία παράσταση μόνο. Είναι μία παράσταση λόγω του φεστιβάλ της Τιμέλης. Γιατί είναι στα πλαίσια αυτού. Και μετά δεν το ανεβάσετε πουθενά. Μετά... Υπάρχουν κάποιες συζητήσεις για και άλλες παραστάσεις. Αλλά ακόμα... πριν το Πάσχα νομίζουμε ότι είναι ο ιδανικός προορισμός για να έρθει ο κόσμος, γιατί έχετε δει εσείς κομμωδία από ανθρώπους που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού. Τέτοια κομμωδία. Είναι πως όχι, δεν έχω δει. Έχω δει πολύ ωραίες παραστάσεις με παιδιά με σύνδρομο Down παρόλα αυτά. Κάνουν εξαιρετική δουλειά όλοι οι άνθρωποι από τη δική τους πλευρά. Εμείς είμαστε μια ερασιτεχνική ομάδα, είμαστε νεοσύστατοι. Έχει μόλις έναν χρόνο που δημιουργηθήκαμε, τον περασμένο Απρίλιο. Εδώ μιλάμε, συγχωρείτε γιατί είναι λίγο δύσκολο. Εδώ μιλάμε για επαγγελματική δουλειά, όχι αστεία, έχω και πρόγραμμα. Εδώ. Έχω πρόγραμμα. Παιδιά, να σας πω κάτι τώρα μεταξύ μας. Καλλιτεχνική δραστηριότητα της οικογένειας εδώ είναι πολυσχηδής. Μόνο έτσι μπορεί να χαρακτηριστεί. Έχουμε ντοκιμαντέρ, έχουμε ημερολόγια, έχουμε παραμύθια, έχουμε παραστάσεις. Έχουμε. Τι θα γίνει, τι συμβαίνει με εσάς? Γίνεται με πολύ αγάπη και με πολύ πάθος το κάθε εγχείρημά μας και γι' αυτό νομίζω ότι ξεχωρίζει. Και έχω και το ημερολόγιο, να μην το ξεχνάω και αυτό. Και έχετε αυτό το εξαιρετικό ημερολόγιο που απεικονίζουμε. Απεικονίζεται η ομάδα μας. Ναι, είναι η ομάδα τους που ήταν και το παραμύθι, το εξώφυλλο. Και είναι και το εξώφυλλο του παραμυθιού μας, εσύ, εγώ, εμείς, που είναι χριστουγεννιάτικο. Και ανέβηκε με 2 παραστάσεις στο Βαφοπούλιο Πνευματικό Κέντρο και στο Καραπάντσιο Πολιτιστικό Κέντρο. Μωρέ, μπράβο! Τώρα να σας πω την αλήθεια, αν αυτό είναι το τυχερό που θα με βοηθήσει να χρησιμοποιώ ημερολόγιο, τι να πω, δηλαδή, δεν την έχω τη δεξιότητα. Παιδιά, έχω προσπαθήσει άπειρες φορές. Ξεχνάω να το ανοίξω. Και λέω, μα μετά, ρε, αυτό έχεις γράψει, μα δεν το άνοιξες. Θα χαρούμε μόνο να μας έχετε στο χώρο σας και να μας θαυμάζετε. Μας είναι αρκετό. Θα σας έχουμε μόστρα, δεν θα σας έχουμε στο χώρο μας. Κανονικά έπρεπε. Μπλουζάκι έχετε τυπώσει? Έχει το κάθε παιδί με το δικό του όνομα, την ομάδα μας. Φυσικά είμαστε οργανωμένη ομάδα. Μιλάμε τώρα εδώ, πετάει η ομάδα, εσείς νομίζετε, αλλά εγώ σας τα λέω, αλλά δεν ακούτε. Συγχαρητήρια το άλλο Σάββατο στο Καραπάντσιο, είπαμε. Στο Μελίνα Μερκούρι. Ό,τι να είναι. Στο Μελίνα Μερκούρι. Στην Καλαμαριά. Πήγα σε άλλο Δήμο. Εγώ ταξιδεύει το μυαλό. Κορίτσια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε και εμείς για τη φιλοξενία. Μητέρα, συγχαρητήρια, μητέρα, για την οικογένεια και για τα κορίτσια και για την αδερφή. Εδώ.